Να τη λοιπόν και η φακή της εγκλουβής. Κουκλίτσα είναι. Και φυσικά στην εγκλουβή δεν θα μαγειρέψουμε λαγοστιφάδο, θα μαγειρέψουμε φακή. Η Λούλα είναι που θα μας την κάνει, τη φακή. Έχουμε και όλο το χωριό να μας παρακολουθεί. Και προσέξτε να δείτε τι έδεσμα θα κάνουμε. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα πλύνουμε τη φακή μας. Η Λούλα δεν πήγε σε καμιά κουζίνα να πλύνει τη φακή. Εδώ, κάτω από τον πλάτανο. Ιδανικό μαγείρεμα. Το πιο παλιό όστριο που υπήρχε στη Μεσόγειο. Αναφέρεται και στην Παλαιά Διαθήκη. Ο Ισάβ πούλησε τα πρωτοτόκια για ένα πιάτο φακή. Πλήθηκε η φακή. Ωραία. 3 νερά. 3 νερά τριφτά με το χεράκι. Νεράκι στην κατσαρόλα. Νεράκι στην κατσαρόλα. Περιμένουμε να βράσει ή ρίχνουμε τη φακή? Ρίχνουμε τη φακή. Κρύο το νερό. Κρύο το νερό. Και περιμένουμε να πάρει βράση. Να πάρει βράση. Αρχίζει και βράζει. Σαν μπριγιάνι οι φακές με τον ήλιο που πέφτει ανάμεσα από τον πλάτανο. 2 ώρα για φαγητό. Σταματάμε. Νεράκι κρύο. Μπορώ να πάρω από τη βρύση? Από όπου θέλεις. Εγώ το σύστημα του εγκλουβίτικου να ρίχνουν κρύο νερό και να σουρώνει τη φακή δεν το ήξερα. Μαθαίνω. Και τώρα θα τη σουρώσουμε. Καινούριο νεράκι. Κρύο. Κρύο. Πάντα κρύο. Τώρα θα βάλουμε το σκόρδο. 3 σκελίδες μέχρι στιγμής. 9,5 σκελίδες, αλλά και 12 να βάλετε, μια χαρά είναι. Να βάλω τη λιανίτσα. Πόση ώρα θα βράσει, Λούλα μου? Μέχρι να πει το νεράκι. Θα στεγνώσει κατσαρόλα δηλαδή. Περιμένουμε. Είναι έτοιμο. Το ρούφηξε το νεράκι, Η φακούλα μας θέλει λαδάκι. Συνεχές ανακάτεμα. Ρίξετε λίγο λαδάκι. Λίγο λαδάκι ακόμα. Με λίγα λόγια, το λαδάκι δεν μπαίνει όλο μαζί. Ρίχνεις την πρώτη δόση, ανακατεύεις καλά, περιμένεις να τραβήξει, ρίχνεις τη δεύτερη και τόσο λίγο θα ρίξουμε και την τρίτη. 3 φορές λαδάκι, υπολογίστε περίπου ένα νεροπότηρο που βάλαμε, σε σύνολο. Άσπρισε, σαν κρέμα έγινε. Ένας τρόπος εντελώς διαφορετικός από την υπόλοιπη Ελλάδα. Πάρτε τη μεθοδολογία να κάνετε τη φακή σας όπως εδώ στην εγκλουβή. Θα ανακαλύψετε μια καινούρια γεύση, ασχέτως που δεν θα είναι με φακή εγκλουβής. Το αλάτι μπαίνει τελευταίο. Τώρα μπορούμε να προσθέσουμε λίγο νεράκι. Ρίχνεις το νεράκι μέσα και κάνει έτσι ένα κυματάκι. Άμα δεν το δεις, φακή δεν είναι καλή. Θα κάνετε υπομονή 5 λεπτάκια. Να φέρουμε και τα συνοδευτικά, εμείς να τη φάμε και εσείς να ξερογλύφεστε. Έπηξε, κρέμα έγινε. Και για το σερβίρισμα, λίγο ξύδι και 3 σταγόνες μυρωδάτο ελαιόλαδο. Καταρχήν, ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Λούλα. Δεύτερον, εάν ο Ισάβ πούλησε τα πρωτοτόκια για ένα πιάτο φακής, εγώ για ένα πιάτο φακής από την εγκλωβή σας χαρίζω όλες τις λιχουδιές του κόσμου. I would not
χρώμα να έχει ο παράδεισος? Το πράσινο του πεύκου, το ασημοπράσινο της ελιάς, το τυρκουάζ της θάλασσας ή μήπως το μπλε του πελάγους? Μάλλον τα έχει όλα αυτά. Και εγώ νομίζω ότι βρήκα τον επίγειο παράδεισο. Εγκρεμνή, νότια και δυτικά στη Λευκάδα. Όμως, για να απολαύσεις τον παράδεισο πρέπει να περάσεις από το καθαρτήριο. 350 σκαλοπάτια. Θα απολαύσεις την ωραιότερη θάλασσα της ζωής σου. Μπορεί κάποιος να ερωτευτεί τη θάλασσα,